κάνεις τα ωραία σου. Αυτό που βλέπεις στην τηλεόραση είναι αυτό που τραβάει εκείνη τη στιγμή. Ναι, ναι. Ναι, δεν είναι ανάγκη να βλέπεις το φακό. Όσο τόσο κοντά πήγαινε και πιο μακριά. Πάρε και τον γιατρό που εκεί. Οπότε δεν χρειάζεται δηλαδή καθόλου να κοιτάξεις τίποτα. Είναι αυτόματο. Zoom, backlight, έχει πράγμα να σου κόβει το φως αυτό. Κουμπιά. Πατάς κουμπί σου κάτι και τόσο που ήρθες και με έβγαλες στον τοίχο, με έβγαλες. Στον τοίχο. Ναι. Θα κάνουμε και καλά zoom τώρα. Ο κύριος Μπούρας έδωσε, είπατε, από τους πρώτους. Ναι, μάθαμε την κυρία, ναι, από τους πρώτους είπα. Και οι πλευρίτσες του είναι παιδικές, είναι ψηλούλες. Ψηλούλες. Δεν τις έβρισκε η κοπέλα. Και λίγο τον τυραννίσαμε τον καημένο. Τον κύριο. Καλά παιδί είναι ο πιο μικρός. Με τυράννησε εμένα. Είναι πολύ καλός και ευγενές. Είναι ο πιο μικρός της παρέας. Πρέπει να τα χτυπήσω μισά τα πόδια. Αλλά τον τσιπήσαμε. Και χορεύει και ωραία rock and roll. Πιτσιρικάς είχε... Number one. Είχε μια Harley και γύρισε στην Πολλές Αλεξάνδρεια. δραστηριότητες. Αμέ. Και παλαιστής ελληνομαϊκής 12 χρόνια. Φοράει και κόκκινο σπιτικό σακάκι. Για να μην ματιάζει. Αυτό το φοράει και το σπιτικό σακάκι. Μόνο δεν το μπορούσα. Θα κάνουμε και καλά zoom το Χριστοφίδη. Θα πάμε στην Ούσγα, έτσι. Θα πάμε και στην Ούσγα. Πώς θα πάμε στο ζωολογικό και εκεί. Θα τα στείλω στην Αγγλία. Η Τζέννη δεν θα έρθει. Περιμένουν τώρα να μετακομίσουν στο καινούριο σπίτι. Μόνο με την Ολυμπιακή και θα μου πεις εμένα. Θα πούμε στο Με την British Airways έρχονται. Κάιρο και Ακαδημία. Κυριακό, Έλα. πάρε και εκείνη την αφισούλα που λέει για το παιδί για το αίμα. Ναι. Ναι, Ένα αυτό παιδί υπάρχει. κινδυνεύει να πεθάνει, θα το αφήσεις. Εδώ βρισκόμαστε στην αίθουσα Σούλου που τη χρησιμοποιούν η νεολαία του συνδέσμου. Είναι γύρω στα 45 παιδιά, οι οποίοι έρχονται συνήθως στις Παρασκευές, αλλά γίνεται μια προσπάθεια να φέρουν τα παιδιά όλοι μαζί. Αυτή την νεολαία θέλουμε εμείς για την αιμοδοσία. Αυτή την νεολαία θέλουμε. Μπορούμε να την έχουμε αυτή την νεολαία, να την πλαισιώσουμε, να την πλησιάσουμε. Θα κάνουμε προσπάθεια. Κάποια Θα πράγματα. κοιτάξουμε πώς επεκταθεί και η αιμοδοσία και στο μεγάλο σύνδεσμο. Μάλιστα. Στο προτείνω στο Συμβούλιο, πώς κάνουν και τράπεζα. Μάλιστα. Πιο καλά θα είναι έτσι και θα μπορούν να... Όσο και να κουνιέμαι, η φωτογραφία είναι ειδική. Δεν κουνιέται. Βίντεο δεν είναι. Ναι. Βίντεο. Άρα να προσέχουμε. Όχι, δεν βγάζει και φωτογραφία. Μα πατά αυτό το που λέει πίσω το κομπί. Φωτογραφίες. Το βάλουμε στο κομπιούτερ τώρα και θα σου βγάλω τη φωτογραφία σου. Να, κοίτα τώρα σε βγάλω φωτογραφία. Τώρα σε βγάζει φωτογραφία. Μετά το βάζει στο κομπιούτερ και θα σου βγάλει. Όλα, έλα. Το ωραιότερο κορίτσι του συγγνώμη ήρθε να της πιούμε το αίμα. Ήρθε να της πιούμε το αίμα. Έλα, ξάπλωσε πάνω του. Και εκεί ένα φιλί να δω να μου ανέβει πίεση. Ω, γκρόπλα, ξανά το πιάσω. Ναι. Θα μου ανέβει πολύ πίεση άμα... Άσε μας πάρει και τίποτα, πρόεδρος. Μοιάζει με το χέρι που φοβάμαι. Φοβάμαι πολύ το αίμα. Κράτα με σφιχτά. Πάρτε μου άρεσε. Τι σου κάνω μάνα μου, Για να κρατώ το χέρι της φυγικής. Μάλιστα. Αυτό είναι η κάμερα. Κάμερα βάλει που λέτε. Τώρα θα τα δείτε, ναι. Μέσα, γι' αυτό είναι. Το έδι που θα σας δει ο Πάντοτε. διαδρόσμος. Αλλά δεν βλέπω να κάνει τίποτα. Έχω και ένα γιο λεφτέτια, αλλά είναι τεφέτησα. Πόσο είναι. Τι λέω στην κυρία Κούρα. Δεν μου παίρνουν. Γιατί Έχω προηγικό άσχημα, σε φάσμα. Δεν με σας παίρνεις που απαγορεύει. Α, ναι. Εγώ και σε όλα σου πω τι θέλω. Εσύ βέβαια δεν έχεις τέτοια προλωστή, γιατί σου έχει μικρό παιδί. Δεν μου αρέσει να κάνεις κάτι υψηλό μέτρο. Εγώ να κάνεις ένα μαράκι σου, δύο χρονών. Δεν καταλαβαίνεις τώρα, ούτε ρούχα, ούτε Ξέρεις πόσα είχε. δεν το βάζουμε. Είναι 8 χρόνια. Ξέρεις, σακούλα και τι να μαθαίνει. Εγώ πήρα ο Βερκόλος, θα δίνει και εγώ, θα τα παιδάκια
Μπάμπη μας και τα μάτια σου, γιατρέ. Είναι ο καλλιτέχνης μας, της παρέας. Και η Λαμπρίνη είναι 8. Κάποια στιγμή που εγώ δεν έχω στο σπίτι, κάποια στιγμή που θα... Δεν δίνεις βενζίνη εσύ απόψε? Όχι, εδώ είναι συμπληρωμένα. Εκεί έξω. Στο τραπέζι. Τι στεναχωρίες. Μη στεναχωρίες. Θα μου πάρει αίμα εδώ μου να θες μολύβι, πάρ' το. Είμαστε πεντέτες. Και πολύ ακριβώς στην Ελλάδα. Μπορείτε από αύριο το εσπέρα να μας τραβάτε ένα Αλεξανδρία. Έχει τραγουδήσει στο Δεάκιο, κύριε, και στο Δημοτικό Θέατρο. Δεν είναι όποιος. Λοιπόν, κύριε Μπούρα, προσέξτε τη συμπεριφορά σας γενικώς. Ο τερματοφύλακας μας, ο Χρήστος Ολικάκης, που πιάνει και τα ράουτ, ήρθε να δώσει αίμα. Σήμερα έχει προπόνηση, άφησε και την προπόνηση και όλα, για εδώ στο καθήκον. όλοι παρόντες. Πολύ διαφήμιση που κάνεις. Το τελευταίο εξάμηνο το τελευταίο εξάμηνο δεν έχει πάει με μικρούλες για να μπορέσει να δώσει αίμα, γιατί διαβάσαμε τη Απεργία. η αιμοδότηση. Εδώ θέλει συμπαράσταση. Και φυλάκια. Όχι, γιατί η γυναίκα του μπορεί να μας αρπάξει στα κουσία. Δεν ζηλεύει. Εμένα δεν με ζηλεύει. Ο Χρήστος, ο Χριστοφίλης με δημόσιες σχέσεις παντού, μπλα μπλα. Εσύ συγγενείς είμαστε, τι δημόσιες σχέσεις. Για τις συγγενείς ψήνει είναι μπαγάσα. Τις κάρτες. Εγώ δίνω πάντα, αλλά επειδή έχουμε έναν συγγενή μου που θέλει 8 φιάλες, θα πάω να δώσω... Εδώ υπάρχουν και άλλες ανάγκες. Έχεσαι λίγο. Ναι. Έλα. Καλά που έχουμε το κοντίσινο εδώ. Το Ρέντα περιμένουμε να δώσει αίμα. Δεν. Έχω κάτι άλλο. Ασαμπάτικο. Καλά να σου πάρω την άδεια με άντρες. Δεν ήξερα ότι είσαι κόρη του κορίτσι μου. Πολύ κουκλάρα κόρη έχει. Καλά, εντάξει. Ή θα φτιάχνουμε κάτι καλό ή δεν θα φτιάχνουμε τίποτα. Τι γλυκά που είναι, χαμογελάει, τρώγεται ωραία. Εντάξει. Θα πάμε. Τι ώρα θες να φύγουμε? Είναι και Μεγάλο και ο Μπάμπη. Τράβανε καλύτερα κυρία. Σε τραβάρω μαν. Αυτό θα μπει στο αρχείο. Θα βάλουμε τις δραστηριότητες του σωματείου, του συλλόγου να πω, και θα βάλουμε αποσπάσματα αυτά στην αρχή. Θα κάνουμε ένα ωραίο μοντάζ. Και να έχει τους υποτίτλους, θα περάσουμε. Έτσι έχω στο αρχείο μου και sana. Θα κάνουμε καλή δουλειά κάτω μας στην κάμαρα. Και ήθελα να έχει επαγγελματική. Κασέτες να πάρεις και αδερφίδες που είναι τώρα να πάρεις. Τώρα γράφει. Τώρα γράφει. Με αγόρω φωτογραφία κάτι. Εδώ. Εντάξει, φωτογραφία. Θα βγει και κόκκινο λαμπάκι, το πουλάκι θα βγει τώρα. Όχι, έλα λίγο. Όχι, θα βγει μια φαλάτα. Τώρα γράφει. Και Και μετά πατάς αυτό, θα σου βγάλει 4 Ωραίο. Έλα, Πάμε. πάμε. Μην ακούς τι λέει ο κάποιος, σου είπε κάτι κακό. Έβγαλε 4 τελείες. Ναι. Τώρα σβήνει μία-μία. Σβήσαν όλα. Γιατρός μας. Κουπί είναι. Πάμε, άλλη μία. Άλλη μία. Είστε κι εσείς από εκεί. Έλα. Και να δείχνετε και την περόνα που μου πήρετε αίμα, ναι. Πάμε. Όλοι